τελείωνε όμως, ήρθα. Το κοκαλάκι μου, το πυργάτα. Το άφησες εδώ. Το άφησε εδώ πάνω. Πω, μαλάκα, εννοείται το πήρε. Πού το πήγε, para να φτιάξει τα μαλλιά της κοτσίδια, ας πούμε. Ρε φίλε, τρελάνονται με τα κοκαλάκια, θα τη Πού είσαι, μωρή? Τι κάνεις, πες μου εδώ πέρα, τι κάνεις? Γρήγορα να χαθείς να χάνεσαι, βρωμιάρα. Μου το πήρε. Μπρο, άμα το δεις, άστο να δεις πώς θα έρθει, άστο. Άστο, να κάνουμε ένα τεστ τώρα, κάνουμε ένα τεστ. Τώρα την έβρισες, πώς θα έρθει, με τι εμπιστοσύνη, με τι αυτοπεποίθηση. Τώρα είναι κάτω από το τέτοιο, το κρεβάτι. Και θα έρθει σιγά σιγά. Και πάμε, κοιτάω. Oh my God, Dios mío, de ese oh my God, Dios mío, de ese oh my God. Σε περιμένω πολύ ακόμα. Έκανα και 5 λεπτά για να κάνω αυτό το καφεδάκι. Πιούμε μια γουλίτσα να ξεκινήσουμε. Ρούφα καμία ψυχή λίγο. Κατόπτυσα ρε μαλάκα. Δεν χαλάει αυτό, Ξεκινάμε. Κρατάμε το πλάνο με το φτύσιμο, έτσι. Πας καλά. Μην το βάλεις αυτό που φταίνω. Μπουμπουκίτσα, πού να ακούσεις τι θα σου πω σήμερα, θα τσαντιστείς σίγουρα. Αχ, σε βαριέμαι. Στεφανία, τι συζητάμε σήμερα? Λοιπόν, λέω να συζητήσουμε, Ναι. να βάλουμε σαν τίτλο «Γυναίκες και αθλητισμός». Και μετά εγώ είμαι βαρετή. Οκ, ας βάλουμε αυτό σαν τίτλο. Ωραία. Ναι. Να πούμε... Ναι. Girls Power. Άστο, δεν θα βάλουμε κάποιο τίτλο ή τουλάχιστον να το βάλει ο δημοσιογράφος. Ωραία. Γυναίκες και αθλητισμό. Λοιπόν. Γυναίκες που χάνονται Πού μωρέ? υπό τη σκιά των αντρών Ναι. Αυτό είναι τίτλο. του αθλητισμού. Πάμε βάλτε αυτό το βίντεο, θα το δούμε το βίντεο μόνο εγώ και εσύ. Γυναίκες... Άστο. Καταρχάς να εξηγήσουμε γιατί σήμερα αποφασίσαμε με τη Στεφανία να κάνουμε το συγκεκριμένο βίντεο. Όταν ήμουν πριν στο σπίτι μου και ετοιμαζόμουν να έρθει εδώ στη Στεφανία. Στο στούντιο. Το στούντιο. Έκανα scroll στο Facebook και μου πετάχτηκε ένα προτινόμενο post από μια θεωρητικά αθλητική σελίδα που λεγόταν κάτι του τύπου sports something, fun facts, δεν θυμάμαι. Αυτό το post ήταν μια φωτογραφία από 2 αθλήτριες του beach volley που αγκαλιάζονται. Η φωτογραφία ήταν τραβηγμένη έπιανε την πλάτη της μιας αθλήτριας και άρα καταλαβαίνετε έπιανε και το σλιπάκι μαγιό που φοράνε και το μπουστάκι τους. Και από πάνω το σχόλιο ήταν «Δείτε μπάλα εσείς», κάτι τέτοιο. Νομίζω δεν χρειάζεται να περιγράψω πάρα πολύ πώς ήταν αυτό το post, που είναι το κεφάλι της από πίσω, Στεφανία. Το θέμα δεν είναι το post, γιατί κατευθείαν μπήκα να κάνω την αναφορά μου, γιατί δεν κολλάω, αναφορά. Μπήκα όμως και στα σχόλια και αυτό ήταν λίγο χειρότερο, γιατί τα σχόλια ήταν σε φάση «Και αν εσείς δεν σέβετε τον εαυτό σας, πώς θα σας σεβαστούν οι άλλοι, και αυτό είναι γυμνισμός, και τι διαφορά έχει αυτό από ένα στριπτιτζάδικο». Τα έχω κρατήσει στα σχόλια. Πρώτα έκανα screenshot, μετά κάνουμε αναφορά. Δεν είμαστε τίποτα τραγικοί εδώ. Βέβαια δεν έκανα αναφορά στα σχόλια. Να πω το πολύ λυπηρό της υπόθεσης ότι τα μισά από αυτά τα σχόλια ήταν γυναικών. Μισογυνισμός γυναίκες. Ναι, γενικά, αλλά και γυναίκες. Εν τω μεταξύ, κανένας από αυτούς που έγραψε στα σχόλια πιστεύω δεν έχει δει ποτέ του beach volley, βόλεϊ γενικά, αθλητισμό ακόμη γενικότερα. Γιατί τι πάει να πει γυμνισμός και τι διαφορά έχει με το στριπτιτσάδικο, ρε φίλε. Αυτή είναι η στολή εργασίας τους. Είναι 2 αθλήτριες στην άμμο και τρέχουν, γίνονται τόξαρε για να πιάσουν την μπάλα, να την περάσουν απέναντι κτλ. Είναι αυτό που τους εξυπηρετεί. Είναι μαγιό, είναι παραλία. Μήπως παρεξήγησες, μήπως ήταν χειμώνας και χιόνιζε. Και τα παιδιά απλά αγχώθηκαν για την υγεία τους. Ναι. Μα αφού μας μεγαλώνουνε να μισούμε γυναίκες. Ναι, ρε φίλε, μας μεγαλώνουν, αλλά λίγο 2025 δεν πρέπει κάπως εμείς Το 2025. να χαλαρώσουμε για αρχή. Το 2025 η γενιά ακόμα δεν έχει μεγαλώσει. Θα τα πούμε το Δεν μιλάω για 30. τη γενιά που γεννήθηκε 1η Γενάρη του 25, αλλά εμείς τώρα δηλαδή. Καταρχάς, αυτοί ήταν όλοι μεγαλύτεροι από εμάς, οκ. Αλλά νομίζω ότι υπάρχουν και παιδιά στην ηλικία μας, 25χρονοι, που λένε τα ίδια. Μη και κάνει σχόλιο για την ηλικία, Στεφανία. Και απλά νομίζω ότι οι άντρες. Wow, τι πάτος είναι αυτός, Θεέ μου, δεν έχω ξαναδεί κάτι ανάλογο. Σε παντρεύομαι αύριο, κουκλάρα. Ενώ οι γυναίκες πηγαίνουν στο λίγο επίπεδο εδώ μέσα, εντάξει. Τι επίπεδο! Εν τω μεταξύ, η φωτογραφία μπορεί να ήταν από 2 αθλήτριες που είναι χρυσές Ολυμπιονίκης, έτσι. Είναι τόσο
κακό το ότι κανείς τους δεν έχει ξαναδεί ποτέ αθλητισμό, αλλά θεώρησε τον εαυτό του ότι έχει όλα τα απαραίτητα κριτήρια και τις προϋποθέσεις για να κάνει το σχόλιο σε αυτό το βίντεο, στο post. Το ίδιο συμβαίνει εντωμεταξύ σε οποιοδήποτε άθλημα έχει μια τέτοια στολή εργασίας, ας πούμε. Δηλαδή στο στίβο, στο τένις που φοράνε φούστες, καλά, με σορτσάκι μέσα φούστες έτσι, δεν νοιάζει κανένα, φούστες, στην κολύμβηση, στο πόλο. Ο κόσμος απλά βλέπει γυναίκες και ψάχνει να βρει. Τι θα βρούμε να πούμε? Κάτι. Δεν τους νοιάζει. Ποιες είναι, τι είναι, τι προπόνηση έχουν κάνει, τι μετάλλια έχουν, τι μετάλλια μπορεί να πάρουν, πόσο απίστευτες και φανταστικές και τέλειες είναι. Και να μην τους νοιάζει. Γιατί? Λοιπόν, ξέρεις τι σχολείο έχω ακούσει? Έχει τύχει τώρα να βλέπουμε αγώνα, τένις αγώνας ήταν, και έχω δίπλα έναν άντρα τέλος πάντων και μου λέει, καλά, η Μαρία Ισάκαρη που έπαιζε εκεί, που είναι μία από τις καλύτερες ταινίστρες στον κόσμο, έχει σπαταλήσει όλη τη ζωή στα κόρτ, στην προπόνηση, την αποθεραπεία, τη φυσικοθεραπεία, την αποκατάσταση, δεν ξέρω κι εγώ. Και μου λέει ο κύριος, καλά, η Μαρία Ισάκαρη δεν μπορούσε να βάψει ένα νυχάκι. Δηλαδή, τι κόπο θα έκανε. Η Μαρία Ισάκαρη που ξυπνάει το πρωί, πάει προπόνηση, κάνει αποθεραπεία, γυρνάει, τρώει, ξεκουράζεται. Κάποια στιγμή πρέπει και να ξεκουραστεί. Ξανακάνει προπόνηση, κάνει φυσικοθεραπεία, τρώει. Πρέπει να είναι και στα social media, στις συνεντεύξεις. Για να έρθει ο κύριος ανύπαρκτος, συγγνώμη. Ο κύριος στερετικό Α. Ο κύριος με τα στερετικό Α, πάρα πολύ σωστά, Στεφανία, να μας πει γιατί δεν έβαψε το νυχάκι του. Και απαντώ, ρε εσύ, τι σχέση έχει το νύχι της με την απόδοσή της που μπορεί γίνει το μάτς να το κέρδισε και να το έχανε, εγώ λέω, και να τα χάνει όλα, δεν με ενδιαφέρει. Και λέει, γιατί λέει, οι άλλες, γιατί βάφουνε δηλαδή τα νύχια τους. Ρε φίλε, για κάποιους, το να κάτσουν να βάψουν τα νύχια τους, να βαφτούν, να φτιάξουν τα μαλλιά τους, να κάνουν, είναι μια ολόκληρη ρουτίνα που την εφαρμόζουν, γιατί εκείνες τις κάνει να χαλαρώνουν, να ξεαγχώνονται, να περνάνε καλά, γιατί έτσι γουστάρουν. Τελεία. Άμα κάποια δεν το θέλει αυτό, δεν το θέλει, επίσης τελεία. Κατάλαβες τι εννοώ, ότι κρίνουμε τα πάντα. Έχει και το άλλο με τις γυναίκες. Έχει έναν αγώνα, ας πούμε, και βγαίνει η Στεφανία Ντόκου, πρωταθλήτρια του επικοντό, καλή ώρα, και λέει, πήρε, ας πούμε, η Στεφανία μπορεί να πήρε χάλκινο μετάλλιο. Μπορεί να βγει και πέμπτη, λέω εγώ τώρα. Μιλάμε τώρα ότι έχει πάει σε μια μεγάλη διοργάνωση, έτσι είναι ήδη επιτυχημένη. Απλά ίσως να μην πήρε το χρυσό ή να πήρε μετάλλιο κτλ. Και βγαίνει και εκεί που κάνει τις δηλώσεις της, κάποια στιγμή μπορεί να κλάψει. Γιατί νιώθει πληγωμένη, είναι η ένταση, είναι όλα. Και θα δει σχόλιο. Πάλι κλαίει αυτή. Όλο κλαίνε. Εντάξει. Πολύ συναισθηματικές και ευσυγκίνητες. Κουραστήκαμε να τις βλέπουμε να κλαίνε. Drama queens. Σκασμός, δηλαδή δεν αντέχω. Κανείς δεν σκέφτεται ότι η τύψα εκείνη που βγαίνει να κλάψει έχει απίστευτη ένταση από τον αγώνα. Που μιλάμε τώρα για αγώνες που κρατάνε ώρες συνήθως, αλλά και ώρες να μην κρατήσουν. Έχει περάσει πάρα πολλή ώρα από τη στιγμή που για εκείνη ξεκίνησε ο αγώνας, γιατί δεν ξεκινάει με τον που μπαίνει μέσα. Ξεκινάει από την προθέρμανση, από το ζέσταμα, από την ίδια μέρα εκείνη που ξυπνάει. Έχει ένταση. Μπορεί να έχει 1002 σκέψεις στο μυαλό. Μπορεί. Δεν ξέρω κι εγώ. Και θα πάμε να πούμε. Πω πάλι και λέει αυτή. Κυρίως αυτοί που τα λένε αυτοί νομίζω ότι είναι αυτοί οι τύποι που δεν έχουν ασχοληθεί ποτέ με τον αθλητισμό. Δεν έχουν ιδέα. Νομίζω δεν έχει να κάνει τόσο με τον αθλητισμό. Ενώ σε οποιαδήποτε συνέντευξη κάποιες γυναίκας θα τα βρεις αυτά τα σχόλια. Γιατί όταν κλαίει ένας άντρας είναι πολύ συγκινητικό και wow, έδωσε πάρα πολλά. Μίας γυναίκας στο κλάμα είναι πολύ υπερβολική και συναισθηματική και εντάξει, μάλλον θα έχει και περίοδο τότε εκείνη της. Καλά, άλλο και αυτό. Το άλλο της προάλλες το είδες που είχε γίνει. Βγήκε στη δημοσιότητα σε έναν αγώνα σκι που είχε φάσεις ο αγώνας, ήταν τουρνουά ας πούμε, είχε προκριματικό, επόμενη φάση μέχρι να φτάσει στον τελικό. Μία σκιέρ, η Σελίνα Φράιταγκ, αγωνίστηκε. Συγγνώμη, έπεσε το ρεύμα. Και αγωνίζεται στον προκριματικό και καταφέρει να περάσει στον επόμενο γύρο. Ωραία. Αντιστοίχως, στο ανδρικό αγώνισμα. Σε παρακαλώ πολύ, θέλω να μ' ακούς, γιατί έχω σκοπό να αγριέψω στην πορεία. Στο αντίστοιχο αγώνισμα των ανδρών, άλλος ένας άντρας, ανάμεσα σε αρκετούς όπως καταλαβαίνω, προκρίθηκε επίσης από τον προκριματικό στην επόμενη φάση. Δύο πάρα πολύ λογικά πράγματα συνέβησαν σε αυτόν τον αγώνα. Παράλληλα, η Στεφανία κοιτάει την μπούη τη Στεφανία και πάει λέγοντας για το κοκαλάκι όλα αυτά. Το θέμα όμως ποιο είναι? Ποιο? Θα σου πω τώρα. Ο άντρας, ο κύριος Σκιέρ, που προκρίθηκε στην επόμενη φάση, πήρε prize money 3.000 και κάτι ευρώ. Πάρα πολύ λογικό και σε καλή μεριά να τα έχει. Όμως, η Σελίνα Φράιταγκ, τι πήρε, Στεφανία? Σαμπουάν. Ρε ηλίθεια, δεν θέλω να μου απαντήσεις, θέλω να πεις τι πήρε, Πινελόπη, να μου πεις πήρε λεφτά. Πάμε. Τι πήρε, Στεφανία? Λεφτά, Πινελόπη. Όχι, Στεφανία, γιατί αλλιώς γιατί να το λέγαμε αυτό το παράδειγμα. Δεν πήρε ούτε 1 ευρώ. Μα τι θα φέρει μαγαζί τώρα? Δεν πήρε ούτε 1 ευρώ, αντιθέτως πήρε ένα kit με σαμπουάν, πετσέτες
και ένα voucher κάπου να πάει σε ένα σπα ήτανε. Άρα ο ένας πήρε 3.000 ευρώ και άλλη πήρε σαμπουάν και πετσέτες. Για 3.000 ευρώ. Πες μου εσύ. Σκέψου λίγο. Κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Καλά, στο σκι δεν μπορεί να είναι πιο ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Κατέβηκαν την πλαγιά γρήγορα. Μπορεί ο άντρας να την κατέβει και πιο γρήγορα. Δεν ξέρω αν στο σκι υπάρχουν τόσο μεγάλες διαφορές μεταξύ ανδρών και γυναικών. Και ο ένας για την επόμενη φάση πήρε 3.000 ευρώ και άλλη πήρε σαμπουάν. Αν δεν είναι αυτό, ρε φίλε, εξαγριωτικό, δεν ξέρω τι. Δηλαδή, αυτό έγινε γιατί είπαν οι διοργανωτές. Επειδή λέει το σκι των ανδρών με το σκι των γυναικών έχουν διαφορά στο ενδιαφέρον. Το σκι των ανδρών έχει περισσότερο ενδιαφέρον. Καταρχάς, εγώ θεωρώ πως αυτό είναι ψέμα. Είναι σκι για τα δύο. Εντάξει, το σκι είναι γενικά έτσι όπως είναι. Δηλαδή, πόση διαφορά έχει των ανδρών και των γυναικών. Δεν είναι να πες ποδόσφαιρο που παίζουν ποδόσφαιρο οι άλλοι 200 χρόνια και οι γυναίκες παίζουν τώρα, ας πούμε, και αρχίζουν να ανεβαίνουν. Που αν τα βάλω δίπλα-δίπλα, εντάξει, έχουν διαφορές. Είναι άλλο πράγμα. Ψέμα. Τώρα λέμε για το ποδόσφαιρο και το σκι. Για το σκι λέμε. Να πούμε και για το ποδόσφαιρο. Όχι. Τι. Πάμε σκι. Όχι, να πούμε για το ποδόσφαιρο. Δεν θα πω ότι είμαι ποδοσφαιρική. Θα πω για το ποδόσφαιρο γυναικών. Εγώ με το ποδόσφαιρο γυναικών είμαι υπέρ. Το ανδρών με ενοχλεί. Ωραία, να κλείσουμε το σκι. Όσο μεγάλη διαφορά και αν υπάρχει στο ενδιαφέρον στα νούμερα της τηλεθέασης, ας πούμε, είναι δυνατόν να είναι το gap τόσο τεράστιο. 3.000 ευρώ με σαμπουάν, με τα 10 ευρώ δηλαδή. Και 10 ευρώ έβαλα και πολύ φάμπιου σαμπουάν, έτσι. Πόσο κάνει στο σούπερ μάρκετ το σαμπουάν, 5 ευρώ. Δεν είναι το θέμα το πώς έκανε το σαμπουάν. Μπορεί το σαμπουάν να έκανε 3.000. Εγώ σου λέω έκανε 3.000. Ωραία. Εγώ σου λέω ότι έκανε 3.000 και 1 ευρώ το σαμπουάν, εντάξει. Είναι ηθικό στον ένα να δώσεις 3.000 ευρώ prize money και στην άλλη να δώσεις σαμπουάν 3.000 ευρώ. Δώσε σαμπουάν και στους δύο. Μπορώ τώρα να μιλήσω για το ποδόσφαιρο. Ναι, λοιπόν, έχουμε και λέμε. Δεν θα πω για τα αντιποδοσφαιρικά μου συναισθήματα, γιατί όταν μπαίνει μέσα το ποδόσφαιρο των γυναικών, τότε μπαίνει μέσα. Ναι, ολοκληρώσω. Το ποδόσφαιρο των γυναικών κάπως καλύπτονται. Άρα το θέμα είναι οι άντρες. Πάντα. Λοιπόν. Πινελόπη. Εσύ τα λες, ρε φίλε. Πινελόπη. Λοιπόν, να το κόψω στο μοντάζ. Πινελόπη. Μην το κόψω στο μοντάζ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε τώρα εμείς εδώ ένα πάρα πολύ μεγάλο φύλαθλο κοινό του ποδοσφαίρου, το οποίο φωνάζει σε κάθε ευκαιρία να εξαφανιστεί το ποδόσφαιρο των γυναικών και τον μπάσκετ των γυναικών και τον βόλεϊ των γυναικών και δεν ξέρω κι εγώ οι γυναίκες γενικά. Και μετά το πρόβλημα είναι το δικό μου, Λοιπόν, αντί να κάτσουμε να βάλουμε στο μυαλό μας ότι άντρες και γυναίκες έχουν ξεκινήσει από εντελώς διαφορετικές βάσεις, εντελώς διαφορετικές εποχές και με εντελώς διαφορετικά προσόντα, εννοώ από άποψη σωματικής δομής, ναι, και προπόνησης, γιατί είναι άλλο να σηκώνω προπόνηση 300 κιλά που λέει ο λόγος, άλλο να σηκώνω 150. Καταλαβαίνεις πώς το λέω, από άποψη δύναμης. Αντί λοιπόν να τα σκεφτούμε όλα αυτά, πάμε εμείς και λέμε: καλά, αυτό είναι μπαλά. Εντάξει, τώρα αυτές παίζουν. Εντάξει, τώρα εκείνη χάρηκε που έβαλε τον γκολ. Εδώ πάμε πάλι και στο προηγούμενο θέμα που μη και βγάλει μια την μπλούζα της να πανηγυρίσει, που το κάνουν όλοι οι άντρες της γης και κυκλοφορούν οι μη γυμνοί γενικότερα. Πέφτουμε να τους φάμε. Όχι, δεν θα βάλω πληθυντικό, σιγά με βάλω εγώ μαζί με εσάς. Όχι, δεν θα βάλω ούτε εσάς, θα βάλω μόνο τους άλλους. Σιγά με βάλω εγώ μαζί με αυτούς που λένε αυτά. Πέφτουν να τις φάνε. Και γιατί έβγαλε την μπλούζα της και μας κάνει στριπτής και τέτοια. Πάλι με το στριπτής καταλήγω. Δεν είναι σωστό αυτό. Όσο οι άντρες αυτής της χώρας, θα πω, δεν θα πω της γης. Θα ηρεμήσω, ναι. Όσο οι άντρες αυτής της χώρας κυκλοφορούν οι μη γυμνοί, δεν έχουν δικαίωμα να μιλάνε γι' αυτό. Ντυθείτε και μετά πείτε μας τα νέα σας. Έγινα σαν αυτούς και να ντυθούν πάλι μάτσαρα. να ακούσουμε. Sorry. Έχεις Αυτό δίκιο. το λέω. Έχει δίκιο, Στεφανία. Το παίρνω πίσω. Εν τω μεταξύ, πριν 1-2 χρόνια, δεν θυμάμαι, υπήρχε παίκτρια της Εθνικής Αγγλίας Γυναικών, που να θυμίσουμε ότι πήρανε και το Euro 2022 και it came home από τις γυναίκες. Υπήρχε λοιπόν παίκτρια η οποία σούταρε και έβαλε γκολ και εκείνο της το σούτ, γιατί υπάρχουν διάφορες τεχνολογίες πλέον, ήταν ταχύτερο από όλα τα γκολ που είχαν μπει σε ολόκληρη την Premier League. Δηλαδή τη λίγα του ανδρικού ποδοσφαίρου στην Αγγλία. Σοκ. Είναι αστείο το ποδόσφαιρο, το εφήβραν οι Άγγλοι και ακόμα έρχεται σπίτι. It's not coming home yet. It's not coming home. Το πήγαν οι γυναίκες, οι Λαϊονείς. Και εγώ μαζί τους και χαίρομαι πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και μετά από αυτό, εμείς λέμε ότι το ποδόσφαιρο των γυναικών δεν χρειάζεται. Εμείς δεν λέμε. Έχει πολύ δίκιο, Στεφανία. Εκεί να δεις μεγάλη διαφορά στους μισθούς, γιατί οι ομάδες και τα πρωταθλήματα βασικά, τα μεγάλα, τα διεθνή, παγκόσμια κύπελα, ευρωπαϊκά κτλ. Λόγω χορηγών κυρίως, τηλεοπτικών δικαιωμάτων κτλ. Τα prize pool τους είναι τόσο διαφορετικά. Μιλάμε όμως για χαοτικές διαφορές στα χρήματα που μπορεί να πάρει η ομάδα που θα νικήσει. Σκέψου τώρα ότι υπάρχει διαφορά
σε χρήματα χορηγών, ακόμα και στα ατομικά αθλήματα, σφιχτά που είναι 50-50, δηλαδή στίβος, κολύμβηση και τέτοια. Βασίζονται πάρα πολύ μόνο στο πρόσωπο και στην εικόνα. Οκ. Φαντάσου πώς είναι δηλαδή στα ομαδικά. Υπάρχει αυτό με τις μητέρες αθλήτριες. Κάνουν τα πάντα, τα αδύνατα δυνατά, για να μπορέσουν να διατηρήσουν καριέρα, πρωταθλητισμό, χορηγούς, λεφτά, συλλόγους, συμβόλαια. Όλα να είναι εκεί σωστά. Μιλάμε τώρα ότι κάνουν τα πάντα, γιατί αν καταρρεύσει ένα, καταραίουν όλα. Έτσι είμαστε φτιαγμένοι άνθρωποι. Καταφέρνουν να γίνουν μητέρες, κάνουν ακόμη περισσότερα από τα πάντα για να μπορέσουν να επανέλθουν σε υψηλό επίπεδο και μάλιστα ορισμένες να πάρουν και μετάλλια, το οποίο είναι αδιανόητο στο μυαλό μου. Πώς μπορεί σήμερα μια γυναίκα να γεννήσει ένα ολόκληρο άνθρωπο, ρε, και ένα χρόνο μετά να κατέβει σε ένα πρωτάθλημα και να πάρει μετάλλιο. Δεν μπορεί να το γυρίσει στο μυαλό μου. Εγώ σήμερα, αν ξυπνήσω στραβά, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Και άλλοι όχι μόνο θα κάνει ολόκληρο άνθρωπο, θα πάει και για προπόνηση. Συγκλονιστικό. Ένα μωρό που κλαίει και σε έχει ανάγκη φυσικά γιατί είναι πάρα πολύ μικρό και θέλει να επιβιώσει. Μια ομάδα που σε πιέζει και σου λέει: αν δεν γυρίσει πίσω, εγώ σου κόβω το συμβόλαιο και δεν θα έχει να ζήσει. Ένα κοινό που δεν ήθελε να είσαι εκεί πέρα που είσαι γιατί είσαι γυναίκα και δεν του κάνεις, που λέει τι την πληρώνετε εκείνη αφού δεν αγωνίζεται. Την προσωπική σου τη φιλοδοξία που θέλει να επιστρέψει στο επίπεδο που ήταν γιατί της λείπει παλιά της η ζωή. Δεν ξέρω κι εγώ. Όλα αυτά και πάνε. Και πηγαίνουμε εμείς οι δημοσιογράφοι έξυπνοι που είμαστε όλοι μας, εξυπνάκηδες και φοβεροί άνθρωποι. Και εμείς θα βγάλουμε την ατάκα. Ναι, και εμείς θα βγάλουμε τώρα. Έτσι. Και πάμε εμείς να βγάλουμε την ατάκα και τη ρωτάμε την κυρία απίστευτη γυναίκα σε αυτή τη γη. Και τη ρωτάμε. Ναι, ωραίο το μεταλλείο σου, αλλά πώς είναι που είσαι μακριά από το παιδάκι σου, ή πώς είναι τώρα που το πήρες αυτό το πρώτο σαν μανούλα. Σκάστε! Ναι, ρε φίλε, είναι έτσι. Εν τω μεταξύ, αυτή την ερώτηση την έχω κάνει κι εγώ και έχω νιώσει πολύ άσχημα. Και τώρα δηλαδή τα λέω. Με του Λινάκη. Με του Λινάκη. Πρωτίστως γιατί δεν την κάνουμε αυτή την ερώτηση σε έναν άντρα. Δεν έχω πάει ποτέ σε έναν άντρα που έχει γίνει πατέρας, που έχει γεννήσει σύντροφός του, έχει υιοθετήσει οτιδήποτε και αν έχει γίνει, που έχει γίνει πατέρας. Τι? Υπάρχουν άντρες που είναι πατέρες. Υπάρχουν άντρες αθλητές που είναι πατέρες. Κατάλαβες, κανείς δεν το θυμάται. Έχουν παιδιά 3, 4, 5, 6 πίσω. Δεν το ξέρει κανείς. Μόνο το Κριστιάνο Ρονάλντο ξέρω. Ναι, μπράβο, γιατί έχει και πολλά. Δεν τα λέει κανείς. Δεν έχω πάει ποτέ σε έναν άντρα να τον ρωτήσω πώς είναι το πρώτο σου μετάλλιο. Ο μπαμπάς σου λείπει το παιδάκι σου. Με αυτή την ερώτηση πεθαίνω, δεν την έχω κάνει ποτέ. Πείτε το κάτω μου! Δεν βρίζουμε, Στεφανία, είπαμε! Εσύ δεν μου το έμαθες αυτό. Να πω ότι σου λείπει τώρα το παιδάκι σου που είσαι εδώ τόσες μέρες. Εν τω μεταξύ, μπορεί κάθε γυναίκα αθλήτρια. Εννοείται, να θέλει πάρα πολύ να μιλήσει για το παιδί της και για το τι είναι μαμά. Και εγώ μαζί της να μιλήσει γιατί αυτό που έχει κάνει είναι υπεργαμάτο. Είναι κάτι πιο μεγάλο από μεγάλο. Δεν μπορώ να το περιγράψω. Είναι φοβερό το να μπορείς να το καταφέρεις αυτό. Παρ' όλα αυτά, να της δώσουμε την ευκαιρία να το πει εκείνη και ας μην της φορέσουμε εμείς απευθείας. Μαμά πρωταθλήτρια. Ναι, να την κάνουμε εμείς απευθείας μαμά πρωταθλήτρια. Εκείνη τη στιγμή η ίδια μπορεί να θέλει να είναι η Πινελόπη ή η Στεφανία. Πρωταθλήτρια τέλος, ρε φίλε. Γιατί έτσι γουστάρει, η στιγμή είναι δικιά της και χίλια μπράβο και να κάνει ό,τι θέλει. Αν θέλει το αντίθετο και εμείς να το συζητήσουμε όσο θέλει. Ρε φίλε, έτσι είναι. Α, δεν είχα γουγκλάρει εγώ την άλλη φορά αυτό με τους sprinter. Best sprinter ever. Και μου βγάζει. Usain Bolt, Noah Lyles. Δεν ξέρω γιατί έβαλε Noah Lyles. Usain Bolt. Πουθενά μια γυναίκα. Δεν έγραψα best female or male sprinter, έγραψα sprinter γενικά. Δεν είχε στα αποτελέσματα ούτε μία γυναίκα. Έπρεπε να ψάξω να βάλω συγκεκριμένα female για να μου βγάλει μια Flojo, μια Cillian Fraser Price, μια Thompson, μια κάτι ρε παιδί μου. Δεν είχε ούτε μία. Ρε φίλε, σεξισμός τώρα στο στίβο που είναι 50-50 όλα, που δηλαδή το κατοστάρι είναι η ίδια ευθεία για όλους, η ίδια κατάσταση. Τι περιμένω στα ομαδικά? Στα ομαδικά, που όταν κάνεις συμβόλαιο, σου λέει η ομάδα σου, άμα μείνεις έγκυος, τέλος το συμβόλαιο. Δηλαδή σου λέει, είναι σαν να πηγαίνεις σε μια δουλειά και να λέει στη σύμβαση. Θα είστε 5 μέρες 8 ώρο με 820 ευρώ, για να είναι και ρεαλιστικό το σενάριο. Και αν μείνετε έγκυος, απολύεστε και δεν σας ξαναπληρώνουμε μέχρι να είστε απόλυτα ικανοί να ξαναδουλέψετε. Είναι αυτό ακριβώς. Και ξέρεις τι σχόλια κάνουν σε αυτό? Μα αν είναι να μην παίζει, δηλαδή, γιατί να μην την πληρώνουμε? Καταρχάς, δεν πληρώνετε τίποτα. Πρωτίστως. Κατά δεύτερον, τι εννοείς? Δηλαδή, πώς θα ζήσει εκείνη η γυναίκα και το μωρό της και θα ξαναπροπονηθεί και θα έρθει για τον αγώνα? Και πιστεύω ότι η κυρία η οποία δεν έχει γράψει αυτό το σχόλιο, γιατί σίγουρα πρόκειται για σίγουρα πρόκειται για γυναίκα. Είναι η ίδια, ναι, είναι η ίδια η οποία είναι σπίτι με το μωρό αυτή τη στιγμή και πληρώνεται κανονικά από τη δουλειά της. Κατά πάσα πιθανότητα, ναι. Ξέρεις τι λένε σε αυτό? Υπάρχει αντίλογο, Στεφανία. Επιλογές είναι αυτά. Εσείς το επιλέξετε, την γκρινιάζετε τώρα. Και μιλάνε
έτσι σε μια πρωταθλήτρια που βασανίζει πάρα πολύ το μυαλό της για το πώς θα μπορέσει να κάνει την οικογένεια που θέλει, χωρίς να καταρρεύσει όλη η υπόλοιπη ζωή της και η καριέρα της. Ενώ στον αντίποδα οι άντρες, τίποτα. Ούτε day off από την προπόνηση δεν παίρνουν για όταν γεννάει η γυναίκα τους. Πάνε για μια ώρα στο μευτήριο και έχει τελειώσει. Φυσικά όχι όλοι. Φυσικά δεν μιλάω για όλους τους άντρες. Μιλάω για την πλειοψηφία. Να λέμε αλήθεια. Game over για τις γυναίκες, λοιπόν. Better luck next time. Γενικά, αν το πιάσεις αυτό το θέμα και το ανοίξεις, έχει τόσα πολλά πράγματα να πεις. Είναι από, δηλαδή από αδικία, από την αντίληψη του κόσμου, από αυτά που συμβαίνουν μέσα στον αθλητισμό των γυναικών. Γιατί συμβαίνουν ένα και δύο, πάρα πολλά. Η Μάνικε Λιφ. Η Μάνικε Λιφ στην πυγμαχία νίκησε, πήρε το χρυσό, είναι η χρυσή Ολυμπιονίκης στην πυγμαχία, ωραία. Και το κορίτσι αναγκάστηκε, μόλις τελείωσαν οι αγώνες και αφού φόρεσε το χρυσό του στο μετάλλιο, να πει: είμαι γυναίκα. Γιατί τι έγινε, βγήκε και Λιφ, έκανε έναν αγώνα, την ισοπαίδωσε την αντίπαλο. Η αντίπαλος πήγε, κλάφτηκε λίγο και είπε: δεν με έχουν ξαναχτυπήσει ποτέ τόσο δυνατά. Και μέσα σε περίπου 3,5 δευτερόλεπτα η Μάνικε Λιφ για όλο τον πλανήτη ήταν άντρας. Ρε φίλε, πώς έγινε αυτό? Γιατί το ανθρώπινο μυαλό. Άκου τι γίνεται. Άκου τι γίνεται. Ρε φίλε. Άβυσος στη ψυχή του ανθρώπου. Ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό ρε εσύ να το κάνεις έτσι. Πήγανε τώρα οι επιστήμονες του διαδικτύου και των διαδικτυακών σχολείων και λένε αυτοί δεν είναι όπως οι γυναίκες που βλέπω εγώ στο OnlyFans, πώς το λένε μωρέ, στο Facebook, μπράβο. Δεν είναι σαν αυτές τις γυναίκες, άρα είναι άντρας. Μοιάζει σαν εξαδερφό μου, άρα είναι άντρας. Το θέμα ποιο είναι όμως, ότι πήγε αυτό ένας ξυπνάκιας και το είπε και βρήκε πολλούς έτσι δικούς του εκεί και κάνανε ένα παρεώνι, κάνανε ένα παρεώνι και συμφώνησαν όλοι ότι είναι άντρας και ξαφνικά αυτή η φήμη, ρε φίλε, απλώθηκε σε ολόκληρο τον κόσμο. Το ξέρεις ότι είδαμε φωτογραφία έτσι από τον νηπιαγωγείο? Πώς το έστειλε Ναι, ένας φίλος Μεξικανός, ρε φίλε, γιατί ψαχνόμασταν. Και εμείς δηλαδή που ήμασταν εκεί, δεν μπορούσαμε να ξέρουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Και ψαχνόμασταν να δούμε τι γίνεται, πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, να είναι άντρας η Μάνικε Λιφ και να αγωνίζεται στους Ολυμπιακούς Αγώνες που αν μη τι άλλο τηρούνται εκεί οι κανόνες και να αγωνίζεται, ρε φίλε, με τις γυναίκες. Τέλος πάντων, ήταν άντρας, το είπε ο Elon Musk, το είπε J.K. Rowling. Το είπε η Τζορτζία Μελώνη. Άμα το έχει πει η Τζορτζία Μελώνη, ο Τραμπ δεν θυμάμαι να έκανε κάποιο σχόλιο. Σίγουρα τη θεωρεί άντρα, δεν χρειάζεται σχόλιο. Εθνική ομάδα ποδοσφαίρου Ισπανίας γυναικών. Εθνική ομάδα ποδοσφαίρου, βέβαια. Μέχρι και ντοκιμαντέρ το κάναμε αυτό. Έχετε δει ποτέ, ρωτώ εσένα Στεφανία και μετά το κοινό μας, σε τελικό πολύ μεγάλης διοργάνωσης Και μικρής και στα τοπικά. στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, έχετε δει τον προπονητή να φυλάει στο στόμα παίκτη από την πολύ του τη χαρά? Πες μου. Όταν τους απονέμει τα μετάλλια. Ακόμα και εκεί που είναι ο απόλυτος τρίαμβος των γυναικών αυτής της ομάδας και της προσπάθειάς τους, ο πρωταγωνιστής ήταν άντρας. Μου γυρίζει το μυαλό. Πήγε ο τύπος εκεί και λέει: ήταν από τον ενθουσιασμό μου. Να βγει ο Ρουμπιάλης να μας πει αν έχει φιλήσει κάποιον άντρα από τον ενθουσιασμό του, το οποίο εγώ θα το δεχτώ φυσικά, γιατί μπορεί να ήταν και με απόλυτη συνένεση. Για να μην μιλήσουμε μετά για όλα τα εκβιαστικά τηλεφωνήματα που έπαιρνε μέσα από παράγοντες για να μην μιλήσει. Για να μην δώσει συνεντεύξεις και τέτοια. Γενικά η ίδια άρχισε πάρα πολύ να την πει τη δική της πλευρά στην ιστορία, γιατί είναι τόσο δύσκολο αυτό. Τι κάνεις, τα λες όλα και μπαίνεις κι εσύ μέσα σε έναν φαύλο κύκλο που δεν τελειώνει ποτέ και όλοι θα σε ρωτάνε για ποτέ γι' αυτό, ή τα κόβεις μόνιμα και δεν λες τη δική σου την πλευρά ποτέ και αφήνεις τους άλλους να μιλάνε για σένα? Είναι πάρα πολύ δύσκολο το τι πρέπει να διαλέξεις. Το πώς πρέπει μια αθλήτρια να διαχειριστεί αυτή την κατάσταση. Μια γυναίκα γενικότερα δηλαδή, και ειδικότερα τώρα αθλήτρια, που η ιδιότητά της είναι αυτή. Είναι αθλήτρια. Η δουλειά της είναι μέσα στο γήπεδο. Τέλος. Και μέσα σε όλα αυτά χάθηκε και ο τίτλος που πήραν, έτσι. Ναι, ναι, αφού επισκιάστηκε από όλο αυτό το θέμα. Έγινε τεράστιο θέμα, ρε φίλε, αυτό. Όλο το θέμα μετά ήταν το φιλί του Ρουμπιάλη. Υπήρχε τίποτα άλλο να συζητήσουμε. Και λυπάμαι πάρα πολύ που για άλλη μια φορά σε μια νίκη γυναικών, ξεκάθαρα ήταν ο σκοπός αυτός, ένας άντρας πήρε όλο το spotlight. Με εξοργίζει. Και αυτό συμβαίνει γενικά. Αν μια γυναική ομάδα έχει άντρα προπονητή, αυτός παίρνει το spotlight όλο. Αυτός τις έκανε. Όταν όμως πήγε η Καλτσίδου με την ομάδα των γυναικών και πήρανε Eurocup, που είναι η μοναδική Ελληνίδα προπονήτρια που έχει πάρει Eurocup, δεν άνοιξε ρουθούνι. Βασικά άνοιξε ρουθούνι και έκλεισε πάρα πολύ γρήγορα. Μην λέω. Έγινε ένας δώρος. Δεν έγινε όμως αυτό που θα συνέβαινε αν το έπαιρνε ο Σπανούλης που λέει ο λόγος, που του εύχομαι να το πάρει, αλλά δεν θα γινόταν το ίδιο ποτέ. Να πούμε πάλι καλά τουλάχιστον ότι υπήρχαν βίντεο. Σκέψου όλες αυτές που δεν έχουν αποδεικτικά στοιχεία. Καλά. Για να μην δεν πάμε για Μπεκατόρου και τέτοια και πιο πίσω. Έχουν γίνει όργια και θα μας πούνε μετά πια Μπεκατόρου, και το είπε 20 χρόνια μετά.
50 χρόνια μετά. Μπορούν να βγουν όλες τις κοπέλες οι οποίες έχουν παρενοχληθεί. Και οι άντρες φυσικά που έχουν παρενοχληθεί, έτσι, γιατί δεν λέω ότι γίνεται μόνο από κοπέλες, μόνο σε κοπέλες αυτό. Βέβαια, λέω ότι το 99,9% αυτών που παρενοχλούν είναι άντρες. Αυτό το λέω. 20 χρόνια μετά, 30, 50. Δεν με ενδιαφέρει πότε θα βγουν να το πούν και από τη στιγμή που δεν μπορείτε να αντιληφθείτε ότι είναι καθαρή τύχη που δεν σας έχει συμβεί ποτέ κάτι τέτοιο και πάλι καλά που δεν σας έχει συμβεί και πάλι καλά στο οποίο δεν συμβαίνει, δεν έχετε δικαίωμα να μιλάτε. Τέλος. Θέλω να πω ότι γενικά, παρότι έχω παρουσιάσει μόνο τα αρνητικά, γιατί είναι αυτά που πρέπει να ακούμε συνέχεια, ώστε κάποια στιγμή να μπορέσουμε να αποδεχτούμε κάποια πράγματα και να προχωρήσουμε, να αφήσουμε τα πράγματα να εξελιχθούν, να μπορέσουν οι γυναίκες να βρουν το χώρο τους μέσα στον αθλητισμό, το χώρο που πρέπει να έχουν και χρειάζονται για να μπορέσουν να ανθίσουν. Να πούμε ότι πέρα από όλα αυτά, γίνεται μια πολύ συντονισμένη προσπάθεια γενικότερα, ώστε οι γυναίκες να έχουν τον χώρο τους παντού και στον αθλητισμό φυσικά συγκεκριμένα. Έχουν γίνει βήματα, έχουν γίνει άλματα σε ορισμένες περιπτώσεις και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, ώσπου να φτάσουμε στα ίσα, και είστε πολύ τυχεροί άντρες που δεν ζητάμε να σας καπελώσουμε και θέλουμε απλά την ισορροπία, ώσπου να φτάσουμε εκεί, κάθε τόσο θα κάνουμε τέτοιες συζητήσεις. Θα χρειάζεται και σκουραστήκατε. Ναι, μέχρι να πάρετε να τα ακούτε. Μπας και αλλάξετε. Ναι, ό,τι είπε η Στεφανία. Δεν νομίζω. Να αλλάξουν λίγο οι γενιές, να πεθάνουν. Όχι, δεν εννοώ. Ωραία, μαλάκα. Πας καλά, μην τα Ω, πάρε, μίλες έτσι. Ωραία. Και τα λέμε. Έγινε. Άντε, γεια. Bye. Bye.